Γεια σας, είμαι ο Eric Bell, είμαι 15 ετών, είμαι μαθητής της Τρίτης Γυμνασίου και η ζωή μου άλλαξε από νωρίς όταν τον Αύγουστο του 2020 έχασα τον πατέρα μου από καρκίνο του πνεύμονα. Ο πατέρας μου ήταν τότε 57 και εγώ μόλις 12. Όταν ο πατέρας μου αρρώστησε και τελικά έφυγε από κοντά μας, ήμουν γεμάτος στεναχώρια και θυμό. Είχα θυμώσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μεγαλώνοντας, προσπαθώ να μην σκέφτομαι αρνητικά, αλλά δεν μπορώ να ξεχάσω ποτέ το πόσο με ενοχλούσε παλιά κάπνιζε ο μπαμπάς μου. Ο ίδιος είχε ανοιχτό το κάπνισμα, παρόλο που είχε σταματήσει 12 χρόνια πριν. Βασικά, η γέννησή μου υπήρξε ο καταλύτης της διακοπής του κάπνισματός του. Τώρα όμως που έχω μεγαλώσει και έχω καταλάβει ότι το κάπνισμα δεν είναι η μοναδική αιτία που προκαλεί καρκίνο του πνεύμονα, στεναχωριέμαι που σκεφτόμουν έτσι. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Και αν δεν υπήρχε το στίγμα γύρω από το καρκίνο του πνεύμονα λόγω του καπνίσματος, ίσως ο μπαμπάς μου δεν θα ένιωθε πως φταίει ο ίδιος με το καρκίνο του. Και εγώ δεν θα ένιωθα θυμό προς αυτόν, μήπως. Όταν αρρώστησε ο μπαμπάς μου, όλα αλλάξαν στην οικογένειά μας. Το βάρος έπεσε στη μητέρα μου, που τα φρόντισε όλα μέχρι τελευταία στιγμή. Η αδερφή μου και εγώ όμως ακόμα προσπαθούμε να βρούμε γαλήνη και ισορροπία στη ζωή μας. Είναι δύσκολο, αλλά τα καταφέρνουμε. Είναι τραγικό να χάνεις το γονιό σου σε μια τόσο νεαρή ηλικία. Έτσι είναι η ζωή. Ο μπαμπάς μου δεν γνώριζε για τον ποσυμπτωματικό έλεγχο, κάτι το οποίο θα μπορούσε να του είχε δώσει την δυνατότητα να βρει το καρκίνο του νωρίτερα ή ίσως να τον θεραπεύσει κιόλας. Νιώθω αδικία, γιατί το στίγμα δεν άξιζε τον πατέρα μου τόσο αγαπούσα. Δεν το άξιζε που δεν μπορούσε να πάρει μέρος σε μια κλινική μελέτη λόγω της αδυναμίας του συστήματος στην Ελλάδα. Δεν του άξιζε που έφυγε από κοντά μας επειδή δεν πρόλαβε να πάρει ένα φάρμακο που υπήρχε τότε μόνο μέσα της κλινικής μελέτης. Οπότε εγώ πιστεύω πως υπάρχει μια μεγάλη αξία στο να έχει ο κάθε άνθρωπος το δικαίωμα πρόσβασης σε αυτές τις κλινικές μελέτες, γιατί αυτές οι κλινικές μελέτες, όπως είπα, θα μπορούσαν να είχαν σώσει τον πατέρα μου και θα μπορούσαν να είχαν σώσει τον όποιο πατέρα ή την όποια μητέρα ή τον όποιο γιο, κόρη, το όποιο άνθρωπο που αγαπάει κάποιος. Τι θα έπρεπε να γίνει άραγε για να έχουν όλοι οι ασθενείς πρόσβαση σε τέτοιες μελέτες? Ο μπαμπάς μου είχε το δικαίωμα να γνωρίσει για την πρόληψη, αλλά δεν είχε την ενημέρωση. Είχε το δικαίωμα να θεραπευτεί, αλλά δεν του δόθηκε ευκαιρία. Και είχε το δικαίωμα να ζήσει, αλλά δεν πρόλαβε. Γεια σου μου. Ο Έρικ δεν με αφήνει ποτέ